Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για ένα επαναστατικό τρόπο δημιουργίας εισοδήματος από το ίντερνετ και τις mobile apps. Η ιδέα για την οποία θα μιλήσουμε είναι πρωτοποριακή, καινούρια και είμαστε από τους πρώτους στην Ελλάδα και τον κόσμο που τη μαθαίνουμε. Αν είσαι άνθρωπος φιλόδοξος που ψάχνει για μια ευκαιρία, προτείνω να δεις προσεκτικά αυτό το βίντεο. Οπότε, κλείσε το τηλέφωνό σου, φτιάξε ένα καφέ και συγκεντρώσου. Πιθανότατα αυτό που θα δεις είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που έχεις δει ποτέ στη ζωή σου. Ο στόχος αυτής της παρουσίασης δεν είναι να πείσει για κάτι. Δεν είναι καν να σας κάνει να αποφασίσετε για κάτι. Δεν είναι καν να εξηγήσει την ιδέα σε όλο της το βάθος. Δεν επαρκεί εξάλλου χρόνος για κάτι τέτοιο. Ο μοναδικός στόχος είναι να πούμε αρκετά ώστε να καταλήξετε στο αν θέλετε ή όχι να ερευνήσετε παραπάνω το χώρο για τον οποίο θα μιλήσουμε. Επίσης να παρακαλέσω να μην κάνετε κλικ στο κουμπί συνέχεια που βρίσκεται από κάτω πριν ολοκληρωθεί το βίντεο. Η ιδέα για την οποία συζητάμε συνδυάζει τρεις από τις μεγαλύτερες τάσεις της αγοράς. Την ανάπτυξη της τουριστικής βιομηχανίας, το internet marketing και τις mobile apps. Ας τις πάρουμε με τη σειρά. Πολλοί δεν το γνωρίζουν, αλλά η τουριστική βιομηχανία είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου. Τζιράρει σχεδόν 7 τρισεκατομμύρια δολάρια και είναι η μοναδική βιομηχανία του κόσμου που τζιράρει πάνω από 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Όσον αφορά τη σχέση της με το internet marketing, το 90% του τζίρου της γίνεται πλέον online, δηλαδή 9 στις 10 κρατήσεις και 9 στα 10 ευρώ ή δολάρια που ξοδεύονται για ταξίδια, ξοδεύονται πλέον μέσω ίντερνετ. Ο ρυθμός αύξησης των τουριστών είναι τα τελευταία 50 χρόνια ανωδικός και υπολογίζεται ότι μέχρι το 2020 ο αριθμός τους θα έχει ξεπεράσει το 1,5 δις. Η δεύτερη τάση είναι το internet marketing. Τώρα όλοι ξέρουμε ότι το ίντερνετ είναι μεγάλο, να δούμε πόσο μεγάλο είναι και πόσο γρήγορα αναπτύσσεται. Το Facebook έχει πάνω από 1 δισεκατομμύριο χρήστες, τα 400 εκατομμύρια εκ των οποίων είναι συνδεδεμένοι για πάνω από μία ώρα κάθε μέρα. Το Twitter έχει 500 εκατομμύρια χρήστες, οι οποίοι κατά μέσο όρο κάνουν ένα tweet τη μέρα. Τα διάφορα κοινωνικά δίκτυα αθροιστικά συγκεντρώνουν σχεδόν 2,5 δισεκατομμύρια χρήστες. Υπάρχουν πάνω από 600 εκατομμύρια ιστότοποι και συνολικά παγκοσμίως υπάρχουν 2,1 δισεκατομμύρια χρήστες του διαδικτύου. Μόνο τα τελευταία 5 χρόνια προσθέθηκαν 1,1 δισεκατομμύρια καινούργιοι χρήστες του ίντερνετ. Μια που μιλάμε για internet marketing, να δούμε ένα από τα εντυπωσιακότερα παραδείγματα επιτυχίας στο ίντερνετ. Το Facebook, μετά από λίγα χρόνια ύπαρξης, βγαίνοντας στο χρηματιστήριο, αποτιμήθηκε στο αστρονομικό ποσό των 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αυτό είναι περίπου το μισό χρέος της Ελλάδας. Αντίστοιχα αξίες δισεκατομμυρίων έχουν πολλά διαφορετικά .com, Google, YouTube, Twitter, Groupon, LinkedIn, Yahoo και πολλά άλλα. Γιατί μας αφορούν εμάς όλα αυτά? Δεν μας αφορά το αποτέλεσμα, αλλά ίσως να μας αφορά ο τρόπος με τον οποίο αυτές οι επιχειρήσεις κατάφεραν να φτάσουν σε ελάχιστα χρόνια τζίρους που παλιότερα χρειαζόντουσαν δεκαετίες για να χτιστούν. Επίσης ενδιαφέρον είναι να δούμε πώς γίνεται μια επιχείρηση χωρίς χειροπιαστό προϊόν, όπως για παράδειγμα το Facebook, να αξίζει πάνω από 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Η απάντηση είναι εξαιρετικά απλή, αλλά και εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Όλα τα .com, ανεξάρτητα από το αν χρεώνουν ή όχι τις υπηρεσίες τους, πουλάνε διαφήμιση. Και ο κανόνας που ισχύει στο παραδοσιακό εμπόριο ισχύει και στο ίντερνετ. Όσο πιο κεντρικό είναι το μαγαζί, όσο περισσότερη κίνηση, traffic έχει το site, τόσο περισσότερο αξίζει. Επομένως, το Facebook, η Google, το Groupon και ούτω καθεξής κοστίζουν όσο κοστίζουν, διότι έχουν πάρα πολλούς χρήστες. Αν μπορούσαμε κάποιο μαγικό τρόπο να περιορίζαμε στο μισό τους χρήστες του Facebook ή της Google, αυτόματα θα έπεφτε στο μισό και η αξία τους. Και πάμε τώρα στο κυριότερο ερώτημα. Ένα ερώτημα την απάντηση του οποίου, αν καταλάβουμε, θα καταλάβουμε τα πάντα από εδώ και πέρα. Ποιος ευθύνεται γιατί το Facebook έχει πολλούς χρήστες? Ποιος έχτισε το κοινό όλων των .com που αναφέραμε? Ποιος τα διαφήμισε? Προφανώς εμείς. Συνειδητά ή ασυνείδητα καλέσαμε μέσω emails, κάναμε για παράδειγμα invite τα email μας στο Facebook, καλέσαμε γνωστούς μας στο Twitter, ανεβάσαμε βιντεάκια στο YouTube ή μοιραστήκαμε ή στείλαμε βίντεο του YouTube σε φίλους μας και ούτω καθεξής. Κάθε φορά που καλούμε κάποιον και γίνεται μέλος, η αξία του Facebook ή του Twitter ή του YouTube ανεβαίνει.
Και καθώς κάνουν και εκείνοι το ίδιο, και οι δικοί τους γνωστοί το ίδιο, και οι δικοί τους γνωστοί το ίδιο, αυτό ονομάζεται viral marketing παρεμπιπτόντως, η αξία αυτών των εταιριών σπάει το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Το θέμα είναι το εξής. Αν ξεκινήσαμε πριν από 1, 2 ή 3 χρόνια στο Facebook και κάποιοι απόκτησαν λογαριασμό στο Facebook ή στο Twitter εξαιτίας μας, και κάποιοι δικοί τους γνωστοί το ίδιο και κάποιοι δικοί τους γνωστοί το ίδιο, ενδέχεται να υπάρχουν εκατοντάδες ή χιλιάδες ή ακόμα και δεκάδες χιλιάδες χρήστες εξαιτίας μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις η σφαίρα επιρροής μας εξαπλώνεται χωρίς καν να το γνωρίζουμε. Ακόμα και αν καλέσαμε μόνο 3 επαφές και αν κάνανε και εκείνοι το ίδιο, στη δεύτερη στιβάδα μας, στο δεύτερο επίπεδο συστάσεων, θα υπάρχουν 9 άτομα, 27 άτομα, 81 άτομα κλπ. Μέσα σε 10 επίπεδα, ακόμα και αν εμείς συστήσαν μόνο 3 που συστήνουν από 3, έχουμε σχεδόν 100.000 νέα μέλη που προήρθαν από εμάς. Αυτό δεν είναι ένα θεωρητικό μοντέλο, δεν είναι κάτι που ίσως να συμβεί κάποτε, είναι κάτι που έχει ήδη συμβεί, κάτι που συμβαίνει ακόμα και σήμερα, κάτι που κάναμε εμείς ξανά και ξανά, κάτι που δημιούργησε ξανά και ξανά σε πολλά διαφορετικά .com, τεράστιο κοινό και ως εκ τούτου αξία πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων. Και αυτό είναι κάτι που το κάναμε εντελώς δωρεάν. Δεν κερδίσαμε ποτέ τα χρήματα που μας αναλογούσαν από την αξία που προσδώσαν οι συστάσεις μας. Αυτά αφορούν το παρελθόν, όπως ξέρουμε, οι ευκαιρίες είναι σε αυτά που θα έρθουν, όχι σε αυτά που έχουν ήδη έρθει. Η επανάσταση των .com ήρθε και πέρασε, η επόμενη μεγάλη επανάσταση είναι οι mobile apps. Φέτος, 17 Έκτου του 2013, δημιουργήθηκε η πρώτη εταιρεία, τις οποίες οι εφαρμογές θα πληρώνουν όσους τις έκαναν γνωστές. Πάμε λοιπόν στην τρίτη τάση της αγοράς. Το 2008 η εταιρεία Apple δημιούργησε το πρώτο App Store. Αυτό σημαίνει ότι το 2007 δεν υπήρχαν εφαρμογές για κινητά. Παρόλα αυτά, παρόλο που μιλάμε για κάτι που υπάρχει στον κόσμο μόλις 5 χρόνια, τον προηγούμενο μήνα έγιναν πάνω από 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών και κινητά. Πιθανότατα δεν έχει υπάρξει ποτέ τίποτα που να έχει γνωρίσει ταχύτερη ανάπτυξη από αυτή που γνωρίσαν και γνωρίζουν οι mobile apps. Η εταιρεία για την οποία συζητάμε έχει σχεδιάσει αρχικά 10 διαφορετικές εφαρμογές, οι οποίες θα λανσάρονται κάθε 6 με 12 μήνες. Η πρώτη εφαρμογή, η μοναδική που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή, είναι μια ταξιδιωτική εφαρμογή, η Travel App. Οπότε η ιδέα για την οποία συζητάμε κινείται στον καινοτόμο χώρο του Internet Marketing, που πολλοί ίσως να μην καταλαβαίνουν, εγώ προσωπικά δεν έχω καθόλου καλή σχέση με την τεχνολογία, αλλά στην ουσία αφορά κάτι που όλοι καταλαβαίνουμε, όλοι αγαπάμε και που όλοι θέλουμε περισσότερο. Τα ταξίδια. Πώς κερδίζουμε χρήματα λοιπόν? Κάνοντας ακριβώς ό,τι κάναμε και στα .com. Συστήνοντας. Αυτό μπορεί να γίνει με προσωπικό παραδοσιακό τρόπο ή μέσω ίντερνετ. Αγοράζοντας την εφαρμογή, αποκτούμε 2 ξεχωριστές δυνατότητες. Γι' αυτό και θα χωρίσουμε το οικονομικό πλάνο σε 2 μέρη. Το πρώτο, εισαγωγικό, αφορά χρήματα που μπορούμε να κερδίσουμε από τη σύσταση ενός δικού μας online ταξιδιωτικού γραφείου. Το δεύτερο κύριο μέρος από τη σύσταση αυτής της εφαρμογής και των εντυπωσιακών προνομίων που προσφέρει. Ο πρώτος εισαγωγικός τρόπος πληρωμής λοιπόν. Κάθε κάτοχος της εφαρμογής αποκτάει ένα δικό του online ταξιδιωτικό γραφείο, συνδεδεμένο με το όνομά του, με το λογαριασμό του και κυρίως με μια δική του προσωπική μοναδική ηλεκτρονική διεύθυνση, ένα δικό του URL. Κάθε φορά που κάποιος κάνει μια αγορά αεροπορικών εισιτηρίων, κάνει κράτηση σε ένα ξενοδοχείο, νοικιάζει ένα αυτοκίνητο, κλείνει μια κρουαζιέρα ή αγοράζει ένα πακέτο διακοπών, με εταιρείες και τις τιμές που ήδη γνωρίζουμε, δεν μιλάμε για μια καινούργια αεροπορική εταιρεία που προσπαθεί να γίνει γνωστή με αυτόν τον τρόπο ή για κάποια καινούργια λυσίδα ξενοδοχείων, μιλάμε για τις αεροπορικές εταιρείες με τις οποίες θα ταξιδεύαμε έτσι κι αλλιώς, για ξενοδοχεία στα οποία θα μέναμε έτσι κι αλλιώς, σε προορισμούς στους οποίους θα πηγαίναμε έτσι κι αλλιώς. Για κάθε τέτοια κράτηση λοιπόν που γίνεται μέσα από το δικό μας προσωπικό ηλεκτρονικό γραφείο, από εμάς ή από γνωστούς μας τους οποίους προωθούμε το link, πάλι προσωπικά ή μέσω Facebook ή μέσω email, κερδίζουμε ένα μικρό ποσοστό του τζίρου που δημιουργείται. Αυτά τα χρήματα είναι χρήματα που μέχρι σήμερα τα κέρδιζε το online πρακτορείο, από το οποίο κάναμε τις κρατήσεις μας εμείς και οι γνωστοί μας. Πλέον κάποια από αυτά τα χρήματα τα κερδίζουμε εμείς.
Αναλυτικές πληροφορίες για τα ποσοστά και τον τρόπο λειτουργίας θα βρείτε συμπληρώνοντας τη φόρμα που εμφανίζεται κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια που βρίσκεται κάτω από αυτό το βίντεο. Βέβαια, ο πρώτος τρόπος πληρωμής χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ κόσμο για να αποδώσει και συγκριτικά με τους υπόλοιπους τρόπους δίνει τα λιγότερα χρήματα, μια που οι προμήθειες που προκύπτουν από κρατήσεις είναι μικρές. Πάμε τώρα στο κυρίως θέμα. Πώς μπορούμε να κερδίσουμε άμεσα ένα σταθερό, συνεχιζόμενο εισόδημα. Οι κάτοχοι της εφαρμογής, εκτός από το δικό τους online ταξιδιωτικό γραφείο, γίνονται μέλη ενός προνομιακού ταξιδιωτικού κλαμπ που παρέχει τη δυνατότητα πολυτελών αλλά εξαιρετικά οικονομικών διακοπών με εκπτώσεις που φτάνουν και ξεπερνούν το 50% σε ξενοδοχεία σε όλο τον κόσμο αλλά και στην Ελλάδα. Ουσιαστικά, τα μέλη πληρώνουν κάποια χρήματα, εγγραφή και συνδρομή, για να δικαιούνται τις εκπτώσεις που προσφέρονται. Τα μέλη με αυτόν τον τρόπο μπορούν να εξοικονομήσουν εκατοντάδες ή ακόμα και χιλιάδες ευρώ το χρόνο. Ας δούμε κάποια παραδείγματα. Στην Πάτρα, σε πολύ γνωστό πεντάστερο ξενοδοχείο, σε στούντιο για 4 άτομα, η επίσημη τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $1.033, η τιμή για τα μέλη είναι $512, τα μέλη εξοικονομούν $521. Παρεπτόντως, όλες οι συγκρίσεις που κάνουμε και οι συγκρίσεις που μπορείτε να δείτε μετά πατώντας το κουμπί συνέχεια, συγκρίνουν ακριβώς ίδιο τύπου δωματίου, ακριβώς ίδιες ημερομηνίες, προφανώς ακριβώς το ίδιο ξενοδοχείο. Δεν συγκρίνουμε high season με low season. Είναι τα πάντα ίδια σε όλες τις συγκρίσεις που κάνουμε. Στο Villa Village η τιμή της αγοράς για μια εβδομάδα είναι €520, η τιμή για τα μέλη είναι €285. Στο Zafire Beach Club Resort στις Ολλανδικές Αντίλες η τιμή της αγοράς είναι $1.607, η τιμή για τα μέλη είναι λίγο λιγότερο από $400, μιλάμε για μια έκπτωση που φτάνει το 75%. Στο ξενοδοχείο Raintree, στο Kona Reef της Χαβάης, η επίσημη τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $2.307 για στούντιο που κοιμίζει 4 άτομα. Η τιμή για τα μέλη είναι μόλις $1.034 για 4 άτομα για μια ολόκληρη εβδομάδα, δηλαδή τα μέλη εξοικονομούν $1.273 από μόνο μία εβδομάδα διακοπών. Στο ξενοδοχείο Hilton στην Αίγυπτο η τιμή της αγοράς είναι $788, η τιμή για τα μέλη $400. Στη Φιλανδία, λίγο πριν τα Χριστούγεννα στις 14 με 21 Δεκεμβρίου, για 7 διανυκτερεύσεις 8 ημέρες, σε δωμάτιο που κοιμίζει μέχρι 8 άτομα, δίπλα σε χιονοδρομικό κέντρο, η συνολική τιμή είναι $400, δηλαδή €305, που σημαίνει ότι κάθε άτομο της παρέας μένει σε πολυτελές ξενοδοχείο, βλέπουμε εδώ και τις φωτογραφίες, για μια ολόκληρη εβδομάδα για 7 διανυκτερεύσεις με μόλις €38 για ολόκληρη τη εβδομάδα. Αυτές οι τιμές, με θυμίζω, είναι για δωμάτιο, δεν είναι ανά άτομο ή ανά ημέρα, είναι για όλο το δωμάτιο για όλη τη βδομάδα. Στη Ρόδο, στο Sun Beach Holiday Club, η επίσημη τιμή στο site του ξενοδοχείου είναι $1.078, η τιμή για τα μέλη είναι $726, τα μέλη εξοικονομούν $352. Στη Σιάθο, η τιμή που παίρνουμε από το ξενοδοχείο για τη συγκεκριμένη ημερομηνία είναι $2.200, η τιμή για τα μέλη είναι μόλις $856, τα μέλη μας εξοικονομούν με μόνο μία εβδομάδα διακοπών πάνω από $1.300. Αυτά τελείως επιγραμματικά. Όπως είπαμε, ο στόχος δεν είναι να τα πούμε όλα μέσα σε λίγα λεπτά. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια και συμπληρώνοντας το email σας, μπορείτε να δείτε κυριολεκτικά χιλιάδες εβδομάδες διακοπών σε εκατοντάδες μέρη σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι το προϊόν. Πρόσβαση σε εξαιρετικά οικονομικές διακοπές, δικαίωμα να απολαμβάνουμε εκπτώσεις. Ποιο είναι το κόστος? Ο πιο συνηθισμένος τρόπος για να αποκτήσει κάποιος πρόσβαση σε τέτοιες εκπτώσεις είναι τα γνωστά εδώ και πολλά χρόνια προγράμματα time sharing. Κοστίζουν αρκετές δεκάδες χιλιάδες ευρώ όμως. Επίσης, οι επιλογές που προσφέρουν σε σχέση με τα χρήματα που πληρώνει κάποιος είναι λίγες. Εδώ το κόστος δεν είναι δεκάδες χιλιάδες δολάρια. Δεν είναι καν χιλιάδες δολάρια. Δεν είναι καν εκατοντάδες δολάρια. Πόσο θα άξιζε να πληρώσουμε? Ποια τιμή συμφέρει το μέσο Έλληνα να πληρώνει για να έχει εκπτώσεις της τάξης του 50% ή περισσότερο? Το κόστος της εγγραφής και της συνδρομής, όσο απίστευτο και αν φαίνεται, είναι μόλις $21, δηλαδή 16 ευρώ. Όλες οι τιμές είναι σε δολάρια επειδή η εταιρεία έχει έδρα στην Αμερική. Δηλαδή, κάποιος γίνεται πλήρες μέλος, αποκτά πλήρη δικαιώματα στο προϊόν, πρόσβαση στις εκπτώσεις, στις προμήθειες από ταξίδια, δικό του online ταξιδιωτικό γραφείο,
πλήρη πρόσβαση στο οικονομικό πλάνο που θα δούμε στη συνέχεια, με εγγραφή μόλις 16 ευρώ και από εκεί και πέρα μια συνδρομή 16 ευρώ το μήνα. Είναι παραπάνω από ξεκάθαρο ότι εκμεταλλευόμενοι μια δυνατή προσφορά για μόνο μία εβδομάδα διακοπών έχουμε κάνει απόσβεση περισσότερο από ένα χρόνο συνδρομής. Ένας χρόνος περίπου κοστίζει 192 ευρώ. Δεν υπάρχει πουθενά εκπτωτικό πρόγραμμα διακοπών που να συνδυάζει την πληθώρα επιλογών και την εξαιρετικά χαμηλή τιμή αυτού του προγράμματος. Ας δούμε τώρα τους υπόλοιπους τρόπους πληρωμής και το πώς χτίζεται η επιχείρησή μας. Το οικονομικό μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 3x10 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Οι πρώτοι τρεις που αποκτούν την εφαρμογή από δική μας σύσταση, είπαμε ότι οι συστάσεις μπορούν να γίνουν προσωπικά ή μέσω ίντερνετ, συνδέονται κατευθείαν με εμάς, ας πούμε στην πρώτη μας στιβάδα. Οι επόμενοι όμως συνδέονται υποχρεωτικά κάτω από όσους προϋπάρχουν. Αυτό γίνεται μέχρι να αποκτήσουν και εκείνοι τρεις και ούτω καθεξής. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν κάνει συστάσεις, σε βάθος χρόνου αποκτάει ομάδα. Αυτό προφανώς συμβαίνει δεδομένης της προϋπόθεσης ότι δεν θα σταματήσουν όλοι ταυτόχρονα να κάνουν συστάσεις. Οπότε η πρώτη μας στιβάδα έχει 3 θέσεις, 3 άτομα, η δεύτερη 9, η τρίτη 27, η τέταρτη 81 και ούτω καθεξής. Τώρα αυτές οι θέσεις γεμίζουν ανεξάρτητα από το αν αυτά τα άτομα ήρθαν όλα από εμάς ή από μέλη που συστήσαμε ή από τον άνθρωπο που σύστησε εμάς. Υπάρχουν 3+2 είδη μπόνους, 5 διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους κερδίζουμε. Θα αναλύσουμε αρχικά τους 3 βασικούς. Το Matrix Bonus, το Matching Bonus και το Coding Bonus. Το Matrix Bonus λέει το εξής. Για τα άτομα που υπάρχουν στο πρώτο μας επίπεδο, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα. Για τα άτομα που υπάρχουν στο δεύτερο επίπεδό μας, $2 κάθε μήνα. Για τα επίπεδα 3 ως 6, $0,25. Για τα άτομα που βρίσκονται στο 7ο επίπεδο, $2 το μήνα. Και για τα άτομα που βρίσκονται στο 8ο, 9ο και 10ο επίπεδό μας, κερδίζουμε $1 για κάθε άτομο. Στα πρώτα 2 επίπεδά μας δικαιούμαστε να κερδίζουμε χρήματα ακόμα και αν δεν έχουμε κάνει καμία προσωπική σύσταση. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος που μας σύστησε είναι δραστήριος και τοποθετήσει από κάτω μας αρχικά 3 και στη συνέχεια άλλα 9, δηλαδή συνολικά 12 άτομα, τότε εμείς κερδίζουμε $21 το μήνα και από εκεί και πέρα συμμετέχουμε στο πρόγραμμα εντελώς δωρεάν. Αυτό να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι απίθανο να γίνει από τον πρώτο μήνα. Θέλει χρόνο κάτι τέτοιο για να γίνει και επίσης προφανώς δεν υπάρχει καμιά εγγύηση ότι θα συμβεί. Ο στόχος εξάλλου, όπως θα δούμε παρακάτω, είναι να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες προσωπικές συστάσεις εμείς οι ίδιοι. Για να δικαιούμαστε αμοιβαίες για τα επίπεδα 3 ως 7, αρκεί να έχουμε συστήσει 3 άτομα. Με μόλις 3 συστάσεις, δικαιούμαστε πληρωμές για όλα τα άτομα που έχουμε στα πρώτα 7 επίπεδα του Matrix μας, ανεξάρτητα από το αν προέκυψαν από εμάς ή από τους 3 δικούς μας ή από πάνω. Τα επίπεδα 8 ως 10 ξεκλειδώνουν σε συνεργάτες που κάνουν περισσότερες προσωπικές εγγραφές. Λεπτομέρειες για το πώς ακριβώς γίνεται αυτό και πώς ξεκλειδώνουν αυτά τα επίπεδα θα βρείτε στο τέλος κάνοντας κλικ στο κουμπί που λέει συνέχεια. Matching Bonus. Με απλά λόγια το Matching Bonus λέει το εξής. Για κάθε μέλος που έχουμε εισάγει προσωπικά θα κερδίζουμε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνουμε από τα υπόλοιπα bonus ποσό μέχρι το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Δηλαδή, αν εμείς έχουμε συστήσει 20 μέλη, ανεξάρτητα από το αν αυτά τα μέλη είναι ενεργά ή όχι, και αν ο καθένας από αυτούς κερδίζει, ας πούμε, 200 ευρώ το μήνα από το Matrix Bonus, εμείς θα παίρνουμε μέχρι 100 ευρώ έξτρα από τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα 2.000 ευρώ μόνο από αυτό το bonus. Το Matching Bonus, όπως και το Matrix, πληρώνεται κάθε μήνα. Το bonus αυτό καταλήγει να είναι εξαιρετικά κερδοφόρο στο συνεργάτη που κάνει πολλές συστάσεις. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσες συστάσεις μπορεί να κάνει κάποιος και στο πόσα διαφορετικά matching bonuses μπορεί να εισπράττει κάθε μήνα. Εδώ λίγο να διευκρινίσουμε τι θα πει προσωπικές συστάσεις. Αυτό το πρόγραμμα είναι παγκόσμιο. Είναι δηλαδή διαθέσιμο σε όλους τους ανθρώπους του πλανήτη. Προσωπική μας σύσταση είναι οποιοσδήποτε γνωρίσει την εταιρεία μέσα από τις δικές μας σελίδες. Αυτές τις σελίδες μπορούμε να τις προωθούμε παντού στον κόσμο. Οπότε η προσωπική μας σύσταση μπορεί να είναι κάποιος από άλλη πόλη, από άλλη χώρα, από άλλη ήπειρο, που απλά μέσω Facebook ή Twitter ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο βρήκε τη σελίδα μας. Παρεπτόντως έχουμε και αναλυτική εκπαίδευση για το πώς κάποιος μπορεί να το κάνει αυτό. Coding Bonus. Για να το δικαιούμαστε, πρέπει και εδώ να έχουμε συστήσει 3 άτομα. Το Coding Bonus λέει το εξής.
Για το 4ο, 5ο και 6ο άτομο που συστήνουμε, κερδίζουμε εφάπαξ $5. Για το 7ο, 8ο, 9ο και 10ο άτομο, κερδίζουμε $8. Και για το 11ο άτομο μέχρι το άπειρο, κερδίζουμε $10. Μιλάμε για ένα πρόγραμμα $21. Από το 11ο άτομο και μετά, καταλήγουμε να κρατάμε σχεδόν το 50% των χρημάτων της εγγραφής. Το coding bonus όμως δεν σταματάει εδώ. Για τα πρώτα 3 άτομα που εισάγουν οι δικοί μας συνεργάτες, οι άνθρωποι που συστήσαμε εμείς προσωπικά, κερδίζουμε εμείς το coding bonus. Οι πρώτοι 3 των πρώτων 3 είναι κωδικοποιημένοι σε εμάς, εξού και η ονομασία coding bonus. Οπότε, αν πάρουμε για παράδειγμα το νούμερο 11, όταν ξεκινήσει ο νούμερο 11, εμείς κερδίζουμε $10. Όταν ο νούμερο 11 συστήσει τους πρώτους 3, στους οποίους υπενθυμίζω αυτός δεν πληρώνεται, όπως και εμείς δεν πληρωθήκαμε στους πρώτους 3, τότε κερδίζουμε $30. Όταν αυτοί οι 3 συστήσουν από 3, πάλι είναι κωδικοποιημένοι σε εμάς, οπότε κερδίζουμε $90. Όταν εκείνοι συστήσουν από 3, $270 και ούτω καθεξής, προφανώς δεν πρόκειται εκεί 3 να συστήσουν από 3 και να συστήσουν από 3, δεν ζούμε σε έναν ιδανικό κόσμο. Όμως, όσο προχωράν οι πρώτοι 3 των πρώτων 3 σε βάθος, εμείς θα κερδίζουμε coding bonuses. Αυτό το bonus το εισπράττουμε σε άπειρο πλάτος και σε άπειρο βάθος. Δεν σταματάει ούτε στο 3ο, ούτε στο 7ο, ούτε στο 10ο επίπεδο, δεν σταματάει πουθενά. Όσο μια ομάδα προχωράει, όσο οι πρώτοι 3 των πρώτων 3 προχωράνε, εμείς κερδίζουμε χρήματα. Το bonus αυτό είναι σχετικά δύσκολο να το συλλάβουμε πλήρως από την αρχή. Στο τέλος της παρουσίασης, κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια, θα μεταβείτε σε αυτή τη σελίδα, συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας, θα πάτε σε ένα προσωρινό ψηφιακό γραφείο που έχει δημιουργήσει για σας. Εκεί θα βρείτε έναν υπολογιστή εισοδήματος και μπορείτε να συμπληρώσετε εσείς νούμερα και να κάνετε παραδείγματα, ούτως ώστε να δείτε την τεράστια δυναμική του coding bonus. Σίγουρα θα σας εκπλήξει. Το coding bonus έχει 2 τεράστια πλεονεκτήματα. Πρώτον, μας πληρώνει άμεσα κάθε εβδομάδα, σε αντίθεση με τα άλλα bonus που μας πληρώνουν κάθε μήνα. Δεύτερον, μας πληρώνει καθώς φτιάχνουμε δίκτυο και δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ένα σημαντικό εισόδημα από την αρχή, από την πρώτη, δεύτερη, τρίτη εβδομάδα. Να αναφέρουμε τώρα επιγραμματικά και τους 2 συμπληρωματικούς τρόπους πληρωμής, το Fast Start Bonus και το Car Bonus. Το Fast Start Bonus μας βοηθάει να θέσουμε ένα βραχυπρόθεσμο στόχο. Μας λέει ότι αν συστήσουμε 3 νέα μέλη μέσα στις πρώτες 7 μέρες μας, κερδίζουμε πίσω τα χρήματα της εγγραφής μας. Οπότε, συστήνοντας 3 σε 7 μέρες, κερδίζουμε κατευθείαν τα $21 που δώσαμε για να ξεκινήσουμε. Το Car Bonus μας βοηθάει να θέσουμε ένα σχετικά μακροπρόθεσμο στόχο. Όσοι λοιπόν χτίσουν μια μεγάλη ομάδα, αποκτούν ένα αυτοκίνητο της επιλογής τους, είτε υπό μορφή leasing, με δόση $400 που πληρώνει η εταιρεία, είτε με αγορά αυτοκινήτου στο δικό μας όνομα και κατάθεση των $400 στο λογαριασμό μας την πρώτη Παρασκευή κάθε μήνα. Πάλι, όπως είπαμε, αναλυτικές πληροφορίες και προϋποθέσεις, κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια. Κλείνοντας, να αναφερθούμε στην πορεία που είχαμε στην Ελλάδα τους πρώτους 3 μήνες λειτουργίας της εταιρείας. Μέσα σε μόλις 3 μήνες έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες, με διαφορετικό υπόβαθρο ο καθένας, που βρίσκονται στους πίνακες ηγεσίας ή στους πίνακες του Fast Start. Επίσης υπάρχουν αρκετοί Έλληνες που έχουν ομάδα που ξεπερνά τα 100 άτομα, κάποιοι έχουν ξεπεράσει τα 300 άτομα, κάποιοι έχουν ξεπεράσει ακόμα και τα 500 άτομα. Η συνολική ελληνική ομάδα είναι αυτή τη στιγμή πάνω από 2.000 άτομα μέσα σε μόλις 3 μήνες, κυρίως σε Ελλάδα και Κύπρο, πράγμα που προφανώς αποδεικνύει ξεκάθαρα τη δυναμική της ιδέας και την καταλληλότητά της για την Ελλάδα. Τέλος, να εξηγήσουμε με ποια σειρά γίνεται η τοποθέτηση των μελών στο Matrix. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια και συμπληρώνοντας τη φόρμα, αυτό μπορείτε να το κάνετε τώρα, θα συμβούν 2 πράγματα. Πρώτον, όπως είπαμε, θα αποκτήσετε πρόσβαση σε πληροφόρηση, θα μπορέσετε να μελετήσετε τον υπολογιστή εισοδήματος, το προϊόν, το οικονομικό πλάνο, οτιδήποτε θέλετε. Δεύτερον, και εξίσου σημαντικό, θα δεσμευτεί για εσάς μία θέση στο Matrix. Αν δεν έχετε συμπληρώσει τη φόρμα, κάντε το τώρα. Όπως βλέπετε στο back office σας, υπάρχει αυτός εδώ ο πίνακας, στον οποίο φαίνονται οι άνθρωποι που έχουν κρατήσει θέση πριν και μετά από σας από ολόκληρο τον κόσμο. Αυτή τη θέση που θα κρατηθεί για σας, την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή βράδυ, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το βίντεο. Το σημαντικότερο σημείο και αυτό που πρέπει να κρατήσετε από αυτή τη διαδικασία είναι ότι τα μέλη τοποθετούνται με βάση το πότε προεγγράφηκαν, όχι με βάση το πότε πληρώσανε. Οπότε, αν κάνετε ας πούμε προεγγραφή Πέμπτη και πληρώσετε Σάββατο, θα τοποθετηθείτε πριν, πιο μπροστά,
από όσους προεγγραφήκαν μετά από εσάς, ακόμα και αν πληρώσαν πριν από εσάς. Αν δεν ξεκινήσετε μέχρι Τρίτη Παρασκευή, δεν είναι ότι χάνετε το δικαίωμα να ξεκινήσετε αργότερα, μπορείτε να ξεκινήσετε όποτε θέλετε, απλά χάνετε η θέση που έχει δεσμευτεί για εσάς και σας προσπερνάνε όσοι αποφάσισαν να ξεκινήσουν πριν την Τρίτη ή την Παρασκευή αντίστοιχα. Είναι σχεδόν απίστευτο πως με περίπου €0,5 τη μέρα, με περίπου 50 λεπτά τη μέρα, πρώτον μπορούμε να εξοικονομήσουμε εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ το χρόνο και δεύτερον αποκτούμε ένα πλήρως λειτουργικό back office επιχειρηματικό κέντρο που αναλαμβάνει να ενημερώνει υποψηφίους σε όλο τον κόσμο, να κρατάει στατιστικά, να καλλιεργεί το ενδιαφέρον των υποψηφίων, να τιμολογεί, να εισπράττει, να αποδίδει προμήθειες, να υποστηρίζει και να εκπαιδεύει εμάς αλλά και τους συνεργάτες μας. Και ίσως το σημαντικότερο, είναι η πρώτη φορά που μια εταιρεία με προϊόν ευρείας κατανάλωσης λειτουργεί και είναι διαθέσιμη από το ξεκίνημά της και στην Ελλάδα. Συνήθως στην Ελλάδα έρχονται εταιρείες μετά από κάποια χρόνια ή κάποιες δεκαετίες λειτουργίας, περιορίζοντας προφανώς δραματικά τη δική μας δυνατότητα για διεθνή ανάπτυξη. Η εταιρεία ξεκίνησε να λειτουργεί παγκόσμια 17 του 2013, από τότε είναι διαθέσιμη και στην Ελλάδα. Είναι αμφίβολο αν θα έχουμε ποτέ ξανά τη δυνατότητα να συμμετέχουμε σε κάτι τόσο δυναμικό από τόσο νωρίς. Ψάχνουμε ανθρώπους φιλόδοξους που θέλουν να δημιουργήσουν άμεσα εισόδημα, που θέλουν να πετύχουν στην προσπάθεια δημιουργίας εισοδήματος από το ίντερνετ. Είμαστε αποφασισμένοι να χτίσουμε ένα τεράστιο δίκτυο και ως εκ τούτου είμαστε δεσμευμένοι και έχουμε συμφέρον να βοηθήσουμε όποιον έρθει στην ομάδα μας. Είτε επιλέξετε να χτίσετε αυτό το δίκτυο με τον παραδοσιακό τρόπο, είτε μέσω ίντερνετ, θα σας μάθουμε δωρεάν ακριβώς βήμα-βήμα με ποιο τρόπο θα μπορέσετε να το κάνετε. Προωθηθείτε τώρα στο back office σας. Καλή επιτυχία!